Γεια σας μάκες μου, λοιπόν εγώ είμαι αυτός στο Roblox και σήμερα θα παίξω Still a Brain Rot. Όπως βλέπετε εδώ πέρα, κανονικά θα παίξω Agro Garden, αλλά έχω ξαναπαίξει και ήθελα να παίξω κάτι που δεν έχω παίξει ποτέ. Οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Λοιπόν, από ό,τι ξέρω πρέπει να αγοράσω κάποια από αυτά. 15k δεν έχω αυτή, τόσα είναι πολύ ακριβό. Ω 25, πάρ' το. Nubini pizza. Ωραία. Το Nubini Pizza. Δεν το έχω ξαναδεί αυτό, μάλλον θα είναι του Roblox, ό,τι φαίνεται. Και από εδώ μάλλον παίρνουν τα λεφτά. Ναι, ωραία. Όχι αυτό, Block Base. Α, ναι, λοιπόν, για να μας κλέβουν οι άλλοι παίχτες το Brindle θα πρέπει να κλείνουμε το Base. Γενικά δεν το έχω ξαναπαίξει. Ελπίζω να είναι ωραίο γιατί πολύ το παίζω. 4k δεν έχω τα λεφτά. Όχι, δεν τα έχω. Μάλλον μόνο με Nubini Pizza θα βγάλω πέρα, αρχικά. Ή αλλιώς μπορούμε να κάνουμε και κάτι άλλο. Δεν μπορούμε να πω το παράθυρο αυτού. Το έχει κλειδωμένο αυτός. Τίποτα, empty. Όχι ρε φίλε, όλοι τα έχουν κλειδωμένα, έλεος. Burr patapim. Λοιπόν, να τους κλέψουμε κιόλας. Όχι, γιατί κάποιον αυτό είναι χρυσό. Λοιπόν, πάω να πάρω πάλι λεφτά. Γιατί δεν έχω μία. Ξανακλείσω το base. Λοιπόν, 150 δεν ξέρω αν μπορώ να πάρω κάτι. Chimpanzini bananini. Καλά, μέχρι πέρασε η ώρα. Πάμε αυτό το πράγμα να δείτε με κάποιον. Κλείψω. Burr patapim. Το πήρα. Oh my god! Wow! Πήρα το μπιμπι πατατή μου. Πάμε λίγο. Έλα, είναι γρήγορα. Ναι! Δεν μας ακολούθησε καν, μπρο. Το πήρα. Πάμε λίγο. Και δείτε πόσα παίρνω. 200, cada δευτερόλεπτο 100. Πάμε λίγο. Αυτό είναι πάρα πολύ worth. Έβγαλα κιόλας σχεδόν 1,5 κάπα. Εγώ κάτσε να το κλείσω, γιατί δεν θέλω να το χάσω σίγουρα αυτό. Δεν πρέπει να το πιάσει. Πάρω, ξέρω αυτό το. Talpa di ferro. Πολύ ακριβό. Αυτό για είναι ακριβό. Πάμε να κλείσω κι άλλο ένα μπορούμε. Κλείστε το έχει. Κανείς δεν έχει αυτού. Πώς κάνει αυτό? 3k, όχι ρε φίλε, δεν τα έχω. 500. Κάτι να κάνει ένα κάπα περίπου 5, 7, δεν τα έχουμε τίποτα. Όχι, πώς κάνει? 300, τι λες ρε? Γιατί είναι όλα τόσο ακριβά? Πάρ' το. Ναι. Svinina bombardini. Είναι και diamond αυτό. Όπα. Θα αξίζει πολλά λογικά. Μπρο, 6k. Τι λες? Ωραία, τώρα μπορώ να πάρω τον σαγού. Tung sahur. Τι κάνει? Μου το πήρε. Ο πρώτο πήρε. Το πέρα. Άντε ρε από εδώ. Bombardiro crocodilo. Το πήρε, έλα ρε φίλε. Πάρε αυτό ξέρω εγώ. Gangster futera. Το gangster φουτέρα. Πολύ αργά πάει. Έλα. Θα φύγει το lock. Κάνε γρήγορα ρε. Θα σε δείρω. Ωραία. Γρήγορα πρέπει να το κλείσω. Νας. Εδώ ήταν μια 8k. Πώς κάνει αυτό? Όχι, 200 δεν θέλουμε. Θέλουμε κάτι πιο ακριβό να βγάλουμε πιο πολλά λεφτά. Κάτι θα βγει. Και αυτό το move. Αυτό. Εδώ ήταν. Δεν έχω 50k με τίποτα. Έλα λίγο, θέλω ακόμα να πάρω τον καπουτσίνο ασασίνο.
Chimpanzini bananini. Ωραία, ωραία. 10 καπέλα. Cappuccino assassino. Μπρο, jackpot. Έμεινα όμως με 900, αλλά δεν πειράζει. Θα βγάλω πίσω σίγουρα και λεφτά. Nice. Όχι, κλείστο πες. Ωραία. Αν πάρουμε και Bandito κάτι bobrito. άλλο. Κάνει. Bandito bobrito. Ξέρεις τι, πάρ' το. Boneca Μ' ambalabu. αρέσει το bonneca. Bandito bobrito. Μισό. Αυτός γιατί τρέχει τόσο γρήγορα. Πώς κάνει αυτός? 4,5. Δεν τα έχω. Οπότε, πομ. Όπα, δεν θέλω να τον πίσω. Ακόμα. Κάνω μία lock με το base για να έχω χρόνο και μετά πάμε να κλέψουμε κι άλλο ένα. 100 κάπα! Τι λες τώρα ρε, πού να τα βρω? Ballerina cappuccina. Boneca ambalabu. Gangster futera. Αγόρασα εγώ αυτό το πράγμα. Flashback. Ballerina cappuccina. Boneca ambalabu. Boneca ambalabu. End of flashback. Στείλει με χαλάκι. Calpa di ferro. Τα μάνια μου. Κάτσε, κάνουμε lock. Παίρνουμε λεφτά. Πάμε να κλέψουμε. Ό,τι βρούμε. Τίποτα δεν είναι ανοιχτό. Όχι. Στράφηκα. Glorbo fruttodrillo. Όχι αυτό. 22, όχι, δεν τα έχω. Να βρεις, δεν το θέλω. Είναι ανοιχτό. Πάμε. Όχι, γιατί κόλλησα. Όχι, το έχουν ήδη κλέψει. Να το πάρω. Όχι, το κλείσε. Δεν πρόλαβα, παιδιά. 40 κάπα. Γιατί είναι τόσα όλα ακριβά. 15, όχι, δεν πρόλαβα. Τρίπη τρόπα. Φυσικά Τρίπη θα το τρόπα. πάρω. Τρίπη τρόπα, εντάξει, τρίπη τρόπα. Όχι. Δεν έχω χώρο. Πούλα τον γρήγορα. Κλειστό. Πρέπει να το πάρω. Tung sahur. Σου προλαβαίνω. Τον πήρα άλλος, όχι. Προλαβαίνω. Όχι. Το χάσα. Όχι ρε φίλε. Μια κάπα αυτό. Καλό θα είναι. Φέρ' το. Trick track badaboom. Καλώς καράξι, τι είναι αυτό? 20.000. Δεν τα έχω μπρο. Αυτός χωράνε 25. Γιατί είναι τόσο ακριβά? Ωραία φίλε, τι λαγκάρτος. Μην μου κάνεις κάτι τέτοια. Τώρα έχουμε λεφτά. 56 κάπα. Τι λες τώρα? Βασικά νομίζω πρέπει να πουλήσω κάτι. Συγγνώμη. Berry bicus dicus bombicus. Λοιπόν, πάμε να βρούμε κάτι πολύ ακριβό. Trippi troppi. Να μου κάνει 40-20 ξέρω. Bandito bobrito. Αυτό εδώ. Bambini crostini. Το μπαμπίνι κρουστίνι. Τα περισσότερα από εδώ, από ό,τι καταλάβατε, δεν τα ξέρω καν. Ξέρω τα πολύ αρχικά παλιά. Όχι, δεν έχει κάτι. Τώρα πρέπει πάρει κάτι να πουλήσω. Κάποιοι δίνουν τα μυστικά ώστε να βγάλω πιο πολλά λεφτά. Εκτός από το να κλέβω φυσικάλους. Τώρα που το είπα, πάμε να κλέψουμε κάποιον. Trippi troppi. 22. Liri lilla rilà. Τι είναι αυτό? Liri lilla rilà. Πάρε το. Πόσο? 10 κάπα δεν κάνει. Μου έχει μπαγκάρει. Τι 3 μήνες. Gorillo watermelon drillo. Πόση κάπα αυτό? Trulimero trulicina. Καλό θα είναι. Θα είναι πολύ φθηνά, δεν είναι για μένα. Τα 66 εδώ είμαι expert, μιλάμε.
Κοτζάμ 50.000. 3 κάπα. Τα 5 κατατείνουν. Ωραία, γιατί είμαστε χλέμπιδες. Εμείς θέλουμε τα ακριβά εδώ πέρα μόνο. Εδώ πάω και ακριβά. Εσύ εδώ πέρα... Όχι ρε φίλε, τρίπη τρόπα. Συγγνώμη, αλλά πρέπει να σε πουλήσω. Εσύ πρέπει να κάνω χώρο. Και ο επόμενος θα φύγει. Είναι αυτός εδώ, ο Γκάξτερ Φωστέρα. Φουτέρα, μάλλον. Οπότε, αντιός. Lucky block. Lucky block. Γρήγορα. Lucky block. Όλοι τα έχουν κλείσει. Όπα, Lucky block. εσύ ήσουν ρε. Lucky block. Έλα εδώ ρε, έλα εδώ, κοντά, έλα εδώ. Σου, δεν μπορώ να το άθρο, είπαμε, ναι. Αν του αρέσουν, έλα εδώ ρε. Trippi troppi. Φοβάσαι, είναι ανοιχτό, είναι ανοιχτό. Όχι. Unlock base, αν θέλει ρόμπαξ, δεν έχω. Εδώ ρε, ας κάνω μάπα στο ξύλο. Καλώς, γιατί με έχει. Galaxy BB πατατίνι. Burr patapin. Trippi troppi. Θα ευθυνάνε με εντάξει. Όσο και ωραίος είναι ο του Σαούλου, δεν μπορώ να τον πάρω. Θα κλείσουμε το base. Μας ληστέψε. Μπήκα μέσα! Φύγε. Tung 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 sahur. Φύγε. Πήγε μπρο. Έφυγε. Αυτόνισε, αυτό έγινε. Ελπίζω αλλιώς. Εδώ. Κάνουμε μάπα στο ξύλο. Παιδιά, να είστε φιλικοί έτσι, δεν... Trullimero trullicina. Κάποιον. Το χρήμα. 500 κάπα! Σχεδόν. Τι λες τώρα. Τώρα εντάξει πρέπει να πάρω όντως κάτι πολύ ακριβό. Οπα, το πες. Θα μπει κάποιος. Εντάξει. Κάτσε, εδώ πέρα έχει... Εντάξει, να δούμε τι έχουμε πάρει και τι όχι. Οπα, κάποια δεν τα έχουμε πάρει, αλλά είναι τώρα διαφορετικά να τα κάνουμε. Ποιο είναι το πιο καλό που έχω τώρα αυτό το σπάνι. Όντως τώρα, το τριμμένο τρουλιτσίνα είναι. Pandaccini bananini. Πότε, Svinina bombardino. Αυτό είναι common, δεν το θέλουμε. Bambini crostini. Όχι. Talpa di ferro. Γρήγορα. Ωραία. Hello. Κάποιος όμως τώρα πρέπει να φύγει για να κάνω χώρο. Ή θα φύγει το Μπονέκα Μπαλαμπού ή... Ναι. Συγγνώμη, αλλά... Tim cheese. Φωτέρα. Έφυγες. Δεν είναι το Μπονέκα. Avocadini guffo. Όχι, Cracodu τι cotulu εξημύρια. della pela dustuz. Τι εξημύρια. Αυτά είναι πανάκριβα. Κάποιο άλλο epic μήπως μας βρίσκεται. Όχι. Κανένα epic. Τίποτα. Αυτός έχει νύχτα. Έλα κάτι. Λίρι λαριλά. Κάποιο epic. Όχι. Τι έκανε. Πότε μπήκε μέσα. Πότε μπήκε. Εσύ. Χαζί. Εδώ. Πήγε. Μπορώ να το κάνω grab από εδώ κάπως. Το παράθυρο. Το πέσουμε. Κάποιος είναι εκεί. Προβέ, το πήρε. Όχι. Έλα εδώ. Chef Crabra-Cadabra. Το πήρες. Pandaccini bananini. Γελίε. Legendary. Borbaloni luliloli. Όχι. Τι μου το πήρε. Λοιπόν, μόνο μια λύση υπάρχει. Spawn. Ωραία. Ξαναβρέθηκα εδώ.
Όχι ρε φίλε, ήταν τα καλά μου. Και έπαιρνα και τα λεφτά ρε φίλε από αυτό. Πρέπει να πάω να φτάσω. Gangster Putera. Θα το βλέψω πίσω. Άνοιξε. Όχι ρε φίλε, πρόλαβε. Άλλος είναι ανοιχτός. Αυτό είναι empty λέει. Όχι ρε φίλε, όχι. Και δεν βρίσκεται κάποιο άλλο καλό τώρα. Ήταν Galaxy. Λοιπόν, αυτό πότε τελειώνει. Τι χρόνο έχει. 37 δευτερόλεπτα. Αυτό έχει 36. 7,5. Πάρ' το. Ta. Όχι, θα το πάρω. Έχω χώρο. Έχω. Όχι, κάτσε να κάνω lock. Fluri. Και πάμε να το πάρουμε γρήγορα. Αυτό το move. Πού πήγε. Να το. Fluri. Το χώρασα. Το πήρα. Κάτσε ρε. Πώς κάνει. 750 λέει. Πω, πήρα common. Νόμιζα ότι έλεγε 7,5 χιλιάρικα. Το πουλήσω, δεν πειράζει. 27. Perochello Lemonchello. Πήρα άλλους. Talpa di ferro. Λοιπόν. Ένα ακόμη για τη συλλογή έτσι. Είπαμε. Tim Cheese. 14 δευτερόλεπτα ακόμα. Ναι. Νομίζω πρέπει να πουληθεί. Όπα. Άνοιξε. Ballerina cappuccina. Δεν μπορεί να βγάλουμε. Ballerina cappuccina. Πάρ' το γρήγορα. Perochello Lemonchello. Περοκέλιο μόνο. Πώς λέει. Θα αντέξει. Αν με ακούσετε να λέω κάτι λάθος, μην με βρίσετε στα σχόλια. Ευχαριστώ πολύ. Τέλος πάντων παιδιά, μάλλον εδώ κάπου θα σταματήσει το βίντεο. Καλά πάει σχετικά. Έχω 1, 2, 3, 4, 5, 6 epic και 4 rare. Πιστεύω πάρα πολύ καλά για πρώτο επεισόδιο. Οπότε σας χαιρετώ και θα πούμε στο επόμενο βίντεο. Bye!